Chodź, jaki to jest fajny. No, bardzo ładne. Może kupimy sobie taki jeden segment. Co? Ja. No, Z zejściem na plażę specjalną. a tam u góry jakieś? Widziałam, no chciałam to sfilmować. Filmuj te chałupy. Pension Crystal Bay. A tam chyba też będzie. Mówią, że tak źle, a proszę, jak się buduje w Grecji. Jak się Polska buduje. No. W tym hotelu chciałem zamówić właśnie, mieliśmy tam mieszkać. Sunrise. Niczego sobie. No. Sobie. Też miał 4 gwiazdki. Nad morzem. Tak, musimy zejść na plażę. Nardos. Nie ma tu drewnianych płotów, bo tu nie ma drzewa, to płoty robią ogrodzenia z kamienia, którego jest tu pod dostatkiem. Stajesz gdzieś. Tu raczej nie.
Καλό μεσημέρι. Στη συνέχεια, ειδήσεις και εκδηλώσεις γύρω από τον πολιτισμό. Ήρθε η ώρα για ένα ακόμα πολιτιστικό ημερολόγιο. Χορηγός, Φαρμακευτικός Σύλλογος Δωδεκανήσου. Πέμπτη, 19 Μαΐου. Οι εκδόσεις Βερέτα συλλέγουν και φέτος πρωτότυπα διηγήματα με σκοπό τη δημοσίευσή τους σε ενιαίο τόμο με τίτλο «Ιστορίες από τα Δωδεκάνησα 2016». Τηλέφωνο για πληροφορίες 22410 72648. Συνεχίζεται στον ιστορικό Μέλαθρο η έκθεση με τίτλο «Βάλιας σε Μερτζίδης. Τα νησιά και τα επαγγέλματα της Δωδεκανήσου» μέσα από τη συλλογή του Επιμελητηρίου. Το Ελληνικό Ίδρυμα Ιστορικών Μελετών και το Σπίτι της Ευρώπης στη Ρόδο θα προβάλλουν το ιστορικό ντοκιμαντέρ «Στην άκρη του Αιγαίου», Καστελόριζο. Σήμερα στις 8 το βράδυ στο κατάλημα της Ισπανίας. Είσοδος ελεύθερη. Συνεχίζεται έως και σήμερα η έκθεση ζωγραφικής με θέμα «Η πόλη στα χέρια μου» στο Πνευματικό Κέντρο του Ιδρύματος Σταματίου. Ωράριο λειτουργίας 10 το πρωί με 1 το μεσημέρι και 5 με 9 το βράδυ. Το παράρτημα Ρόδο της Παγκόσμιας Οργάνωσης Προσχολικής Αγωγής θα διοργανώσει εργαστήριο με θέμα «Το νηπιαγωγείο στο Μουσείο, εκπαίδευση και εξωτερικά περιβάλλοντα μάθησης». Σήμερα από τις 6.30 το απόγευμα στην αίθουσα εκδηλώσεων του Ενιδρίου Ρόδου. Είσοδος ελεύθερη. Τα εγγένεια της έκθεσης φωτογραφίας με θέμα «Γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου» που διοργανώνει ο Σύλλογος Ποντιών Ρόδου Οδηγενής θα πραγματοποιηθούν σήμερα στις 7.30 το απόγευμα στο κατάλημα της Γαλλίας στην Οδό Υποτών. Είσοδος ελεύθερη. Ο Όμιλος Γυναικών Περιοχής Κυθρέας Κύπρου και ο Σύλλογος Κυπρίων Ρόδου θα παρουσιάσουν τη θεατρική παράσταση με τίτλο «Μαρτυρίες» σήμερα στις 8 το βράδυ στο Δημοτικό Θέατρο Ρόδου. Είσοδος ελεύθερη. Το Τμήμα Επιστημών της Προσχολικής Αγωγής και Εκπαιδευτικού Σχεδιασμού, σε συνεργασία με το Παιδαγωγικό Τμήμα Νηπιαγωγών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, θα διοργανώσουν το δεύτερο συνέδριο Κοινωνιολογίας της Εκπαίδευσης με θέμα «Εκπαίδευση και κοινωνία στην εποχή της κρίσης». Από αύριο έως και την Κυριακή 22 Μαΐου στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Οι εκδόσεις Βερέτα και το βιβλιοπωλείο Το Δέντρο θα παρουσιάζουν την εικονογραφημένη ιστορική μελέτη του Μάριου Βερέτα «Έρος και ψυχή» αύριο στις 8 το βράδυ στο χώρο του βιβλιοπωλείου. Το Εσπερινό ΕΠΑΛ Ρόδου θα παρουσιάσει την θεατρική παράσταση «Υποταγή» του Γιώργου Σκούρτη αύριο στις 8.30 το βράδυ στο Δημοτικό Θέατρο Ρόδου. Είσοδος ελεύθερη. Ποδοσφαιρικός αγώνας μεταξύ των παλεμάκων ποδοσφαιριστών Άρη Αρχαγγέλου και Άρη Θεσσαλονίκης θα διοργανωθεί το Σάββατο 21 Μαΐου από τις 5 το απόγευμα στο γήπεδο Αρχαγγέλου. Τα έσοδα θα δοθούν για την αγορά ενός απεινιδωτή καρδιογράφου για το Κέντρο Υγείας Αρχαγγέλου. Η ομάδα Κοπέρνικος θα παρουσιάσει την διαδραστική θεατρική παράσταση με τίτλο «Δύο ξεροκέφαλες κουτάλες» το Σαββατοκύριακο 21 και 22 Μαΐου στις 7 το απόγευμα στο Πολυχώρο Χαραυγή, Δημοκρατίας 50 η Αλισσός. Τηλέφωνο για πληροφορίες 22410 91670. Η Ομοσπονδία των Δωδεκανησιακών Παροικιακών Συλλόγων Ρόδου θα διοργανώσει εκδήλωση για τον εορτασμό των Δωδεκανήσιων Αγίων την Κυριακή 22 Μαΐου από τις 6.30 το απόγευμα στον Ιερό Ναό των Ταξιαρχών στο Μέγαρο της Βρικούς. Ήταν το πολιτιστικό ημερολόγιο της εβδομάδας από το ραδιόφωνο Λιχνάρι. Χορηγός, Φαρμακευτικός Σύλλογος Δωδεκανήσου. Κατά τη διάρκεια της εξεταστικής περίοδου, το διάβασμα με μεθοδικότητα και η σωστή προετοιμασία του κάθε μαθητή Są takie lokalne zadupia, Το ίδιο απαραίτητο είναι και przed η nami σωστή jest jakaś προετοιμασία świątynia. του οργανισμού με τη λήψη των κατάλληλων βιταμινών και την πλήρη και ισορροπημένη διατροφή. Συμβουλευτείτε τον φαρμακοποιό σας και κάντε τις βιταμίνες σύμμαχο των παιδιών σας. Φαρμακευτικός Σύλλογος Δωδεκανήσου. Πάνω απ' όλα, η Fajnie, υγεία. przed sezonem, nie ma tyle ludzi. Η ώρα είναι 12. Φτιάξε το δικό σου χώρο με τα επαγγελματικά και ερασιτεχνικά εργαλεία του MyWay. Και υψηλή ποιότητα και χαμηλές τιμές. Υπάρχει τρόπος.